Καλησπέρα. Σήμερα θα συζητήσουμε για το body shaming. Το body shaming είναι μια πρακτική η οποία εκδηλώνεται κυρίως μέσα από αρνητικά σχόλια, επικριτικά σχόλια, τα οποία έχουν σκοπό να βλάψουν έναν άνθρωπο, όχι να τον πλήξουν άμεσα, αλλά να τον προσβάλλουν, θα έλεγα, για την εμφάνισή του, για τα χαρακτηριστικά του τα φυσικά, αλλά και τα επίκτητα. Είναι μια πρακτική η οποία ασκείται και σε άνδρες και σε γυναίκες, δεν γνωρίζει όρια ως προς αυτό. Όμως νομίζω ότι επειδή ζούμε σε πατριαρχικές κοινωνίες, κυρίως γίνεται πιο έντονο στα γυναικεία σώματα. Έχει βαθιές ρίζες στην κοινωνία, έχει βαθιές ρίζες στην οικογένεια, αλλά και στο περιβάλλον στο οποίο έχουμε μεγαλώσει και πολλές φορές το δεχόμαστε ή και το πράττουμε, το κάνουμε ή το έχουμε κάνει σε άλλους, χωρίς απαραίτητα να το καταλάβουμε. Είμαι η Φωτεινή Κοκκινάκη, είμαι δημοσιογράφος και Γενική Γραμματέας της Ελληνικής Ένωσης για τα Δικαιώματα του Ανθρώπου και έχω υποστεί το body shaming κυριολεκτικά στο πετσί μου και αυτό το λέω γιατί το έχω υποστεί λόγω της ψωρίασης την οποία κουβαλάω από 16 χρονών. Πριν πάμε στη συζήτηση, όπως συστήθηκα εγώ, θα ήθελα να σας καλέσω να συστηθείτε κι εσείς, ξεκινώντας από τα αριστερά μου. Εμένα με λένε Ελένη Κούμη, είμαι πιο γνωστή σαν Λουκούμη στο ίντερνετ. Είμαι body positive illustrator και intersectional φεμινίστρια. Τα έργα μου πραγματεύονται το σώμα, τη σεξουαλικότητα και οτιδήποτε που έχει σχέση με την εικόνα μας στην κοινωνία. Και προσπαθώ να προωθώ μια όμορφη εικόνα για το σώμα και να νιώθει ο καθένας ότι μπορεί να βρει τον εαυτό του στα έργα μου και να νιώσει καλά με τον εαυτό του. Αντιγόνη. Είμαι η Αντιγόνη Πάντα Χαρβά, είμαι δημοσιογράφος πάρα πολλά χρόνια. Ό,τι κάνω μέχρι σήμερα προσπαθώ να το κάνω με κάποιο τρόπο ώστε να δείξω και στα κορίτσια αλλά και στα αγόρια ότι πρέπει να αγαπάνε τον εαυτό τους, πρέπει να αγαπάνε το σώμα τους, πρέπει να νιώθουν ελεύθεροι, να μην τους περιορίζει κανένας και τίποτα. Έχω δεχτεί πάρα πολύ body shaming από μικρή. Έχω δεχτεί body shaming και πάρα πολύ έντονα όταν ήμουνα στην τηλεόραση, γιατί αυτομάτως με το που σε μαθαίνει λίγο περισσότερος κόσμος, θεωρεί ότι έχει το δικαίωμα να εισβάλλει στη ζωή σου και να σου επιβάλλει το πώς θα είσαι και τι θα κάνεις. Είναι μια προσπάθεια η οποία δεν τελειώνει, θα ήθελα να τελειώσει. Θα ήθελα δηλαδή να είναι από τις τελευταίες φορές που συζητάμε για κάτι τέτοιο. Μακάρι. Εγώ με τη σειρά μου είμαι η Σίλια Τσιούφη, είμαι μουσικός και sound designer και από ό,τι βλέπετε έχω λεύκη, το οποίο είναι ένα αυτοάνωσο που δεν παράγει μελανίνο οργανισμός. Το body shaming είναι ένα θέμα κοινωνικό το οποίο είναι βαρύ και είναι τεράστιο. Δεν θα μπορούσα να πω ότι έχω δεχθεί ακραίο bullying, αλλά υπάρχει σε έστω πολύ μικρές μορφές και κάπως συνέχεια στην καθημερινότητα. Ειρήνη. Είμαι η Ειρήνη Γεωργή, είμαι στη διαφήμιση. Εδώ είμαι σήμερα μόνο και μόνο γιατί γράφω στο social media για φεμινισμό κυρίως, συγκεκριμένα για την κουλτούρα του βιασμού, αλλά και γενικότερα για βιώματα που δεν μοιράζεται εύκολα ο κόσμος. Και θέλω να ζητήσω συγγνώμη εξ αρχής που είμαι εδώ και μιλάω για body shaming, ενώ είμαι ακόμα μία όχι χοντρή γυναίκα που μιλάει για body shaming και κατά κάποιο τρόπο δεν θα πρέπει να έχω δικαίωμα να έχω εγώ βήμα, ενώ δεν έχουν οι άλλες. Είμαι ο Θωμάς Ζάμπρας και είμαι κωμικός. Και αν πρέπει να ζητήσει συγγνώμη μία φορά η Ειρήνη, εγώ δεν ξέρω πόση συγγνώμη πρέπει να ζητήσω. Έχω περάσει το μεγαλύτερο μέρος της ενήλικης ζωής μου με περισσότερα κιλά, οπότε έχω δεχτεί body shaming σε διάφορες μορφές, αλλά είναι από τα πιο προνομιούχα, ως άντρας, ρε παιδί μου, είναι από τα πιο προνομιούχα body shaming που μπορείς να κάνεις. Και αν έπρεπε να μαντέψω γιατί είμαι εδώ, έχει να κάνει με ένα βίντεο που έκανα, που έγινε viral, το οποίο ηρωνευόταν μία θέση, ρε παιδί μου, που ήταν μάλλον κατά του να είσαι όπως θέλεις, ρε παιδί μου, ή μάλλον το τι είναι OK, το να είναι όπως θέλεις η εικόνα του σώματός σου, και το ηρωνεύτηκα γιατί με άγγιξε και εμένα προσωπικά, είναι κάτι που διαφωνώ πάρα πολύ, ρε παιδί μου. Εσύ, εκτός από το βίντεο αυτό που ανέβασες στο πολύ δημοφιλές, που είδαμε να αναπαράγεται πάρα πολύ στα social media, σε επεξηγηματικά βίντεο που ακολούθησαν στο κανάλι σου,
Ανέφερες και ότι ο ίδιος έχεις βιώσει το να έχεις ζητήματα αποδοχής με τον εαυτό σου. Και αναρωτιέμαι πόσο δύσκολο είναι για έναν άντρα σε μια κοινωνία η οποία ορίζεται από τοξικές διαστάσεις αρενοπότητας, να βγει δημόσια, να πει κάτι τέτοιο και να παραδεχτεί κιόλας ότι, κοιτάξτε να δείτε, δεν είναι πολύ εύκολο το να αποδέχεις τον εαυτό σου. Ναι, υποθέτω, ρε παιδί μου, ότι πάει κόντρα σε αυτή την εικόνα του άντρα που είναι, δεν ξέρω, άτρωτος ή δεν πληγώνεται εύκολα, τέλος πάντων είναι OK με τον εαυτό του κτλ. Αλλά για μένα προσωπικά δεν είναι καθόλου δύσκολο, ενώ δεν είχα... Ή τέλος πάντων μπορεί να τα είχα, γιατί εντάξει, σε αυτή την κοινωνία γεννήθηκα και εγώ, μπορεί να τα είχα, ρε παιδί μου, πολύ μικρότερος, αλλά το αλφα male του πράγματος έφυγε από μένα νωρίς, ρε παιδί μου, οπότε ενώ ούτε... Είναι η πρώτη φορά που σκέφτηκα αυτό που λες. Όταν το έκανα δεν μου πέρασε καθόλου το μυαλό ότι γίνομαι ευάλωτος ή με κάποιο τρόπο όταν το είπα. Okay. Ειρήνη, στη σελίδα σου στο Facebook αναφέρεις, όπως το λες η ίδια, δυστυχώς πολύ κοντή. Το δυστυχώς πολύ κοντή που γράφω εγώ είναι για να προειδοποιώ τον κόσμο, αν είναι να με δει από κοντά, τι να περιμένει, γιατί χρειάζεται, το έχω δει ότι χρειάζεται. Με έχει δει άνθρωπος και έχει πει «Α, είσαι πολύ κοντή». Δεν είναι και αυτό ένα είδος body shaming? Κοίτα, υπάρχει η αγνή έκπληξη που ήταν το συγκεκριμένο και υπάρχει και πολλά βήματα παραπέρα body shaming που είναι πολύ χειρότερα. Να πούμε ειδικά για το κοντί. Εγώ το λέω και το λέω με αστείο τρόπο, διότι στην πραγματικότητα ξέρουμε ότι οι γυναίκες δεν πειράζει και πάρα πολύ να είναι κοντές. Αυτοί που υποφέρουν πάρα πολύ από το body shaming του ύψους είναι οι άντρες. Και είναι το βασικό πράγμα στο οποίο υποφέρουν σε σχέση με την εικόνα τους στην πατριαρχία. Γιατί σε όλα τα άλλα υποφέρουμε οι γυναίκες. Σε σχέση με το body shaming συγκεκριμένα, παρόλο που τώρα είμαι σχετικά συμφιλιωμένη, σχετικά πάντα μιλώντας, γιατί δεν φεύγει ποτέ με το σώμα μου, έχω μεγαλώσει με το «μην τρως, είσαι χοντρή». Έχω ακούσει με κάποιον που μου άρεσε, ωραία κοπελίτσα, αλλά είναι χοντρή. Έχω ακούσει πάρα πολλά πράγματα από υποψήφιους γκόμενους. Έχω ακούσει ότι δεν πρέπει να τρώω και πρέπει να κάνω δίαιτα. Το έχω εσωτερικεύσει πλήρως, μισούσα τον εαυτό μου, είχα ξεγράψει το σώμα μου, δεν υπήρχε ποτέ περίπτωση να με δει κανένας γυμνή, μέχρι μια μεγάλη σχετικά ηλικία. Και από την άλλη πλευρά, πέρασα μια περίοδο με μεγάλη κατάθλιψη που δεν μπορούσα δεν ήμουν λειτουργική καν, δεν μπορούσα ούτε να κοιμηθώ, ούτε να κάνω τίποτα όλη μέρα, κοίταζα το ταβάνι και έκλαιγα και δεν έτρωγα. Και άκουσα μετά, «Α, τι ωραία που είσαι, αδυνάτησες». Είναι και αυτό το ότι όπως και να είσαι, πάντα κάποιος έχει λόγο για το δικό σου σώμα. Είτε είσαι χοντρή, αδύνατη, κοντή, ψηλή. Είδα πριν από μια εβδομάδα το Θωμά σε παράσταση και του είπα «φαίνεσαι πολύ καλά» και λέω «αυτό ήταν πολύ άσχημο. Τώρα θα νομίζω ότι το λέω επειδή έχασε κιλά». Δεν έπρεπε να το πω αυτό. Και πραγματικά δεν πιστεύω καν ότι ο κόσμος πρέπει να κάνει ούτε καν θετικά σχόλια για το σώμα του άλλου. Ας αφήσουμε τα σώματά μας να είναι όπως είναι. Όταν γνωρίζεις ότι υπάρχει πολύ λίγη ενημέρωση αναφορικά με τα αυτοάνοσα νοσήματα που καθορίζουν την εικόνα, όπως συμβαίνει και με τη λεύκη, όπως συμβαίνει και με την ψωρίαση και με άλλα. Πώς θωρακίζεις τον εαυτό σου στην καθημερινότητα, στο να μην είσαι έρμεο της άποψης ενός ανθρώπου που μπορεί να θεωρεί από το ότι δεν του αρέσει αυτό που βλέπει, έως το ότι ενδεχομένως να τον κολλήσεις, όχι από κακή πρόθεση, ίσως επειδή δεν ξέρει. Από άγνοια. Από άγνοια. Τον θωρακίζω με το να μην τον θωρακίσω. Δηλαδή, για μένα το σημαντικότερο είναι να περάσω την πληροφορία. Ειδικά αν ο άλλος έχει την όρεξη. Έχει συμβεί πάρα πολλές φορές άνθρωποι που δεν γνωρίζουν όντως να έρθουν με πολύ καλή πρόθεση και να με ρωτήσουν τι είναι αυτό, δεν το έχω ξαναδεί, με πραγματική άγνοια. Σε αυτήν την περίπτωση δεν μπορείς να πας μπροστά στον άλλον και να βάλεις ένα τοίχο, γιατί δεν βοηθάς κανέναν. Ούτε εσένα, ούτε τον απέναντί σου. Οπότε με το να τον ενημερώσεις, με ό,τι ξέρεις κι εσύ, και να του πεις ότι είναι ένα αυτοάνωσο νόσημα, δεν έχει να κάνει καθόλου με την κολλητικότητα και ότι επηρεάζει μόνο εμένα, είναι ένα θέμα χύψη, ψωρίαση, λεύκη. Βοηθάς τον άλλον να καταλάβει λίγο καλύτερα τι βλέπει, γιατί όντως η ενημέρωση είναι πολύ περιορισμένη. Και άμα σε αυτό μπει ένας κλειστός άνθρωπος, ο οποίος δεν μεταδώσει ό,τι ξέρει, δεν πρόκειται να αλλάξει ποτέ. Το να είμαι εγώ ταμπουρωμένη είναι πανεύκολο. Και με το να κάνω χιούμορ γι' αυτό
είναι επίσης πανεύκολο να το γυρίσω σε κάτι άλλο. Και ενδεχομένως και βοηθητικό αναπεριπτώσεις. Ναι, εννοείται. Γιατί βγαίνεις από αυτή την άβολη θέση του να εξηγήσεις ή να μπεις και να είσαι ειλικρινής σε μια συζήτηση. Αλλά νομίζω είναι το πιο σημαντικό. Πολλές φορές, όταν κάνουμε χιούμορ όμως, δεν παρερμηνεύεται αυτό το πράγμα και άλλοι παίρνουν ένα θάρρος το οποίο δεν πρέπει να το πάρουν και μπορεί να συμπεριφερθούν λίγο ακραία στις αντιδράσεις τους, νομίζοντας ότι εσύ τα αντιμετωπίζεις όλα με χιούμορ, γιατί δεν είναι, το χιούμορ δεν σημαίνει απαραίτητο ότι θα κάνουμε και καλαμπούρι. Ναι, βέβαια. Δηλαδή, εγώ έχω πέσει στην παγίδα πολλές φορές. Το χιούμορ, δηλαδή, να περνάει στην άλλη άκρη. Ναι. Εσύ πώς το αντιμετωπίζεις? Εγώ, διαβάζοντας για σένα, ενώ σε ήξερα και από το κοινό μας επαγγελματικό background, είδα ότι έχεις δεχτεί κάποια πολύ τοξικά σχόλια. Πάρα πολύ τοξικά σχόλια και γενικά φροντίζω να τα αντιμετωπίζω με χιούμορ μέχρι ενός σημείου. Αυτό ήθελα να πω, ότι εσύ που το έχεις βιώσει και σου έχουν πει πάρα πολύ άσχημα πράγματα, αφενός, τι πιστεύεις ότι είναι αυτό που κάνει τον άλλον να απευθύνεται τόσο οξία, με τόσο οξύ τρόπο, σε έναν άνθρωπο για τα κιλά του ενδεχομένως, τι είναι αυτό? Και δεύτερον, εσύ... κόσμος. Εγώ το μόνο που μπορώ και εσύ να πώς το πιστέψω είναι αυτό. Ότι είναι κενός ο κόσμος του, ότι ο ίδιος μπορεί να έχει δεχθεί αντιστοίχως για άλλους λόγους, δεν έχει να λέει αυτό, άσχημη κριτική στη ζωή του, να μην έχει δεχτεί αγάπη, να νιώθει μοναξιά, να μην έχει που να εξωτερικεύσει κάποια πράγματα, να είναι πάνω από ένα λάπτοπ ή από ένα κινητό μόνος του. Ακόμα και οι παρέες του μπορεί να τον έχουν στην άκρη και έτσι να βγάζει κάτι, γιατί σου λέει κάποιος θα με προσέξει, κάποιος θα μου δώσει σημασία. Έχεις μπει εσύ ποτέ στη διαδικασία να αλλάξεις τον εαυτό σου για να χωρέσεις αυτό που θεωρείται αποδεκτό? Όχι, βέβαια. Ποτέ δεν το έχω κάνει για να γίνω αποδεκτή. Αν κάποιες φορές έχω αποφασίσει να χάσω κάποια κιλά, ο μόνος λόγος που το έχω κάνει είναι επειδή μπορεί να έχω αισθανθεί με την υγεία μου ότι κινδυνεύω εκείνη τη στιγμή. Ότι με έχει επιβαρύνει, ξέρω εγώ, στα γόνατά μου ή σε διάφορα πράγματα που έχουν να κάνουν με την υγεία. Και είναι μόνο αυτό. Ποτέ δεν θα άλλαζα κάτι για κάποιον άλλον. Ποτέ δεν θα το έκανα αυτό. Και δεν πρέπει και κανένας να το κάνει αυτό. Έχει να κάνει καθαρά με τον εαυτό σου, πώς νιώθεις εσύ όμορφα. Και βασικά η υγεία είναι το πιο σημαντικό. Και αυτό θέλω να το τονίζω πάντα. Ότι δεν προσπαθώ να πω ότι παιδιά φάτε, ξέρω εγώ, ή μη σας νοιάζει τίποτα, όπως και να είστε, όσο κιλά και να είστε. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Να κάνετε ό,τι θέλετε, εφόσον νιώθετε καλά και η υγεία σας το επιτρέπει αυτό το πράγμα και δεν κινδυνεύετε από κάτι. Αυτό πρέπει πάντα να το θυμούνται όλοι. Και επίσης να το θυμούνται και αυτοί που κάνουν body shaming, ότι κάποιοι άνθρωποι μπορεί να έχουν σοβαρά προβλήματα υγείας και να είναι όπως είναι, να μην είναι καν επιλογή τους και δεν βοηθάει να ακούνε κάποιον να τους λέει συνέχεια πως είσαι έτσι, είσαι φάλαινα, πέθανε, ψόφισε, πάθε καρκίνο, πάθε καρδιά, σαν αυτά που έχω ακούσει εγώ. Κρατάω το να νιώθει ο καθένας όμορφα, γιατί είναι πολύ όμορφη πάσα για να περάσω στην Ελένη, η οποία θεωρώ, παρακολουθώντας τα social media, ότι είναι ο ορισμός του body positivity. Είσαι και σε αυτό το κίνημα και από τα σχέδιά σου πρακτικά ζωγραφίζεις ένα κόσμο συμπεριληπτικό, ένα κόσμο που όλοι οι άνθρωποι έχουν τη θέση τους. Θες να μας πεις έτσι 2 λόγια γι' αυτό? Το point είναι ότι επειδή από μικρή και εγώ ήμουνα σε μια πιεστική κοινωνία, συνεχίζω να είμαι βέβαια, αλλά εννοώ ότι συνειδητοποίησα ότι είμαι σε μια πιεστική κοινωνία που επιβάλλει standards, το πώς πρέπει να είμαι εγώ σαν έφηβη, πώς πρέπει να είναι οι άλλοι σαν έφηβοι, πώς πρέπει να είναι οι άλλοι σαν ενήλικες κτλ. Και δεν μ' άρεσε όλο αυτό και άρχισα να ζωγραφίσω κάτι το οποίο ξεκίνησε λόγω του γεγονότος ότι έμαθα για το body positivity, δηλαδή με την ιδέα ότι το σώμα είναι σώμα και ότι κανένας δεν έχει δικαίωμα να πει κάτι για το σώμα σου άμα δεν τον ρωτήσεις. Και πάνω απ' όλα ότι το body positivity είναι ώστε εσύ να νιώσεις καλά με το σώμα σου, γιατί άμα νιώσεις καλά για το σώμα σου θα ασχοληθείς και με την υγεία για την οποία τόσο πολλοί ανησυχούν. Δηλαδή το γεγονός ότι μπαίνουν σε διαδικασία να λένε άσχημα πράγματα για σώματα ανθρώπων που δεν τους αρέσουν, δεν βοηθάνε και είναι απλά σαν δικαιολογία ότι θέλω να προσέχεις την υγεία σου. Απλά θέλω να βγάλουν κακία. Είναι ένα πρόσχημα. Ναι. Ενώ κανονικά το body positivity ακριβώς βοηθάει τον κόσμο να αποδεχτεί τον εαυτό τους, να νιώσουν καλά με τον εαυτό τους και να θέλουν να ασχοληθούν με την υγεία τους για να είναι καλά όσο περισσότερο γίνεται.
Και αυτό μου αρέσει στο body positivity, ότι μπορώ να ζωγραφίζω απλά σώμα, χωρίς να βάζω στη διαδικασία τον άλλον να πιεστεί, να λέει αυτό είναι όμορφο και δεν είναι όμορφο. Η πρωταρχική ιδέα είναι ότι είναι σώμα και έχει δικαίωμα να υπάρχει και έχει δικαίωμα να υπάρχει σε όμορφες καταστάσεις και να το αγαπάνε και να έχει ωραία ρούχα και να έχει ωραίο περίγυρο και τα σχετικά. Αυτό. Θωμά, έχεις αναφέρει σε συζήτηση ότι θεωρείς ότι υπάρχει μια ριζωμένη νοοτροπία στο να προσβάλλουμε τον άλλον. Λίγο πολύ το έχουμε περιγράψει έτσι και όλο αυτό από σχόλια που έχουμε δεχτεί οι ίδιοι. Θεωρείς ότι αυτό είναι δομικό και ότι οι άνθρωποι που το εκδηλώνουν αντιλαμβάνονται το τι κάνουν την ώρα που το κάνουν? Κοίτα, ότι υπάρχει δομικό πρόβλημα, νομίζω είναι ψηλό αυτονόητο, ρε παιδί μου. Δηλαδή, πάρα πολλά από το... Για να κρίνεις αρνητικά ένα σώμα, ότι αυτό το σώμα, ξέρω εγώ, ή αυτή η εμφάνιση δεν είναι καλή, πρέπει αναγκαστικά να τη συγκρίνεις με κάτι. Δηλαδή, ξεκινάς από ένα στοιχείο με το οποίο το συγκρίνεις και το βρίσκεις σε λοιπές. Που αυτά τα στοιχεία, αυτά τα στάνταρ, παιδί μου, είναι δομικό πρόβλημα. Είναι ριζωμένες αντιλήψεις για το πώς θα πρέπει να είναι ο κάθε άνθρωπος. Και πάνω σε αυτές λένε ότι κοίτα, μια γυναίκα δεν θα έπρεπε να είναι έτσι, δεν θα έπρεπε να έχει τρίχες, δεν θα έπρεπε να έχει. Σύμφωνα με πρότυπα, ρε παιδί μου, τα οποία είναι απίστευτα πρόσφατα, καινούρια και μεταβλητά. Ναι, και μεταβλητά. Δηλαδή γι' αυτό δεν το καταλαβαίνω εξ αρχής. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω πώς μπορείς να είσαι τόσο απόλυτος ότι έτσι θα έπρεπε να είναι ένας άντρας, έτσι θα έπρεπε να είναι μια γυναίκα, όταν τα πρότυπα ομορφιάς ανά τους αιώνες. Ούτε καν δηλαδή ανά τους αιώνες. Χρειάζεται να πάμε στη Μεσοποταμία, ξέρω εγώ, για να βρούμε τα. Και πριν από 50 χρόνια, ρε παιδί μου, ήταν εντελώς διαφορετικά. Αυτή η πίστη σου ότι όχι, έτσι είναι μια γυναίκα, έτσι είναι ένας άντρας, δεν μπορώ να καταλάβω, ρε παιδί μου, που βασίζεται. Αλλά ακόμα περισσότερο, αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι ότι ακόμα κι αν είσαι 100% σίγουρος ότι εσύ κρατάς, ρε παιδί μου, το παγκόσμια στάνταρ για το πώς πρέπει να είναι ομορφιά, από πού πηγάζει η αλαζονία σου ότι. Τύπου, ας πούμε, π.χ. στην περίπτωση της κοπέλας αυτής, παιδί μου, που έκανε το βίντεο, ότι πρέπει να κάνω δημόσια παρέμβαση για να μπει μία τάξη, ρε παιδί μου, όχι απλά κρατάω τα στάνταρ ομορφιά στα χέρια μου, αλλά είναι κάπως η υποχρέωσή μου να βγω, ρε παιδί μου, να βάλω κόσμο στη θέση του για το πώς είναι. Μερικές φορές, παιδί μου, και καλά κάνει και ξεφεύγει προς τέτοιες κατευθύνσεις σε αυτή η συζήτηση, γιατί πρέπει να μπει ένα πλαίσιο πιο σοβαρό, ρε παιδί μου, για να αντιμετωπιστεί. Αλλά μερικές φορές νιώθω ότι μπαίνουμε και συζητάμε και λέμε, ξέρω εγώ, ναι, αλλά αυτό, εκείνο και το κίνημα, αλλά άσε με να είμαι όπως θέλω να είμαι, μου φαίνεται πολύ απλή βάση για να καθίσουμε μερικές φορές να την περιπλέξουμε παραπάνω. Και όλα αυτά τα σχόλια και όλη αυτή η αντίδραση που έχει να κάνει με το body shaming, κατά έναν τρόπο, είναι μια προσπάθεια ελέγχου. Προσπαθούν να ελέγξουν την πραγματικότητα του καθενός, τα σώματά τους, τη συμπεριφορά και που έχει να κάνει και με την πατριαρχία, αλλά γενικότερα με την κοινωνία. Οπότε το body positivity που πάρα πολλοί κόσμος λέει «Μα δεν είναι υγιές να είναι έτσι ένα σώμα και το εμφανίζεται σαν να είναι το πιο όμορφο και ότι έτσι πρέπει να είμαστε». Δεν είναι αυτό το body positivity. Μπορούμε να το πούμε και body neutrality. Δηλαδή, ας είμαστε απλώς όπως είμαστε και ας μην καταδικάζουμε τα σώματα που είναι διαφορετικά από αυτά που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε να προβάλλονται παντού. Είναι OK να είσαι όπως είσαι, όπως κι αν είσαι. Εγώ αυτό που δεν μπορώ να καταλάβω είναι γιατί είναι τόσο δύσκολο. Το πρώτο πράγμα που θα λέμε σε έναν άνθρωπο που θα βλέπουμε, που έχουμε να το δούμε καιρό ή τέλος πάντων τον είδαμε και χθες, δεν έχει σημασία, να του πούμε πόσο όμορφος είσαι, πόσο όμορφη είσαι. Γιατί πρέπει να πούμε πάντα κάτι, άλλαξες τα μαλλιά σου, τι έκανες εκεί, σε βλέπω λίγο χλωμό σήμερα. Γιατί πάντα πρέπει να βρίσκουμε ένα αρνητικό πράγμα να πούμε στον άλλον με το που θα τον δούμε. Όλη αυτή λοιπόν η πρακτική δεν έχει να κάνει και με ένα πολύ πιο πίσω βίωμα και μια διαδικασία που προέρχεται από τον κοινωνικό περίγυρο, από τη μαμά, από τη γιαγιά, από το πώς μεγαλώσαμε. Νομίζω ότι η οικογένεια είναι και όχι απαραίτητα ότι το κάνουν θέλοντας να δημιουργήσουν πρόβλημα. Πολλές φορές το κίνητρο μπορεί να είναι και καλό. Δεν το ξέρω, δεν μπορώ να αναγνωρίσω όλο το φάσμα. Αλλά δεν είναι και ένας πυρήνας όπου ευθεριεύει το body shaming. Ναι, φυσικά. Και επίσης δημιουργούν και πρόβλημα στα παιδιά, γιατί ένα παιδί δεν μπορεί να φιλτράρει και να καταλάβει ότι ο γονέας εκείνη τη στιγμή το κάνει από νιάξιμο. Ένα παιδί σίγουρα θα νιώσει άβολα, θα νιώσει ότι δεν έχει την έγκριση του γονέα, ότι
δεν το επιβραβεύει ο νέας, οπότε σιγά-σιγά αρχίζουν και δημιουργούνται όλα αυτά τα κόμπλεξ και μετά στο σχολείο και ούτω καθεξής. Πολλές φορές οι οικογένειες, έχει να κάνει βέβαια και με την κάθε περίπτωση αυτό, Σαφώς, είναι πολύ συγκεκριμένο, αλλά αν γενικεύαμε θα λέγαμε ότι συνήθως οι γονείς θέλουν να προστατεύσουν. Και το καταλαβαίνω και εγώ από τους δικούς μου. Επειδή η Λεύκη είναι κάτι όντως ασυνήθιστο στην πλειοψηφία του πληθυσμού εδώ, υπήρχε αυτό το προστατευτικό αίσθημα γύρω μου ότι μη σου πούνε κάτι, φόρα αντιλιακό για το καλό σου, όλα αυτά, σε κάθε βαθμίδα αυτού του πράγματος. Το θέμα είναι το πώς ανταποκρίνεται ο καθένας όμως. Δηλαδή, εγώ έβαλα τα όρια μου. Και ήρθα και είπα ότι μέχρι εδώ είναι αυτό το σχόλιο, αυτή η απόπειρα να με προστατεύσεις, γιατί πρέπει να μάθω μόνη μου. Γιατί τόσο ή άλλως η κοινωνία δεν πρόκειται να είναι πάντα θετική. Και από ό,τι συζητάμε σήμερα, μιλάμε για τα αρνητικά αυτού του πράγματος, έτσι, για τον body shaming. Δεν είναι μόνο ο στενός πυρήνας της οικογένειας, θεωρώ. Μπορεί να είναι όλο αυτό το σύμπαν. Εγώ το σύστημα ολόκληρο θα έλεγα. Για να ψωνίσεις, αν έχεις παραπάνω κιλά, να πρέπει να πας σε ειδικά μαγαζιά, να πρέπει να πας σε ειδικά σημεία ή να μην υπάρχουν ή να μόνο online. Ένα σωρό πράγματα, δηλαδή αν το ψάξεις από παντού, δεν βοηθάει ουσιαστικά κανένα. Για χρόνια που ψώνιζα κι εγώ ρούχα μόνο από συγκεκριμένα μαγαζιά που είχαν τέτοιο. Ακόμα και τα συγκεκριμένα μαγαζιά που έλεγες ότι εφόσον εμπορεύονται, ρε παιδί μου, αυτό το συγκεκριμένο, τη συγκεκριμένη νήσα αγορά, ρε παιδί μου, oversize ατόμων, θα τόνιζαν με κάθε τρόπο, με ταμπέλες παντού πάνω στο ρούχο, ότι το ρούχο είναι extra large, ξέρω εγώ, ρε παιδί μου. Ναι, σε φάση, ρε παιδί μου, μην ξέρω εγώ, θέλεις να κρύψεις ότι ψωνίζεις, ξέρεις, να κρύψεις ενώ, ρε παιδί μου, γιατί νιώθεις άσχημα, ξέρω, γιατί έχεις αυτό το κόμπλεξ, ότι θες να κρύψεις ότι ψωνίζεις ρούχα, ρε παιδί μου, από ειδική κατηγορία, ναι, να έχουν ταμπέλες παντού, να ξέρουν σίγουρα, ρε παιδί μου, ότι κάνεις. Όπως υπάρχουν και πάρα πολύ μεγάλες φίρμες αυτή τη στιγμή, ενώ παγκοσμίως γνωστές, Ναι. Οι οποίες υποτίθεται ότι στηρίζουν τη διαφορετικότητα, κάνουν καμπάνιες γι' αυτό, στα social media τους, γενικά καμπάνιες γι' αυτό, και όταν θα πας μέσα στο μαγαζί τους, δεν θα υπάρχει συλλογή για τα μεγάλα νούμερα, θα πρέπει να την ψάξεις μόνο online. Ουσιαστικά δεν με στηρίζεις με αυτό που κάνεις. Ίσα-ίσα που με καταδικάζεις. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι εκτός από αυτά που ακούμε άμεσα, που μας λένε η οικογένειά μας, υπάρχουν και πολύ πιο έμεσα μηνύματα που λαμβάνουμε και καθορίζουν τη συμπεριφορά μας και τον τρόπο που αισθανόμαστε σε σχέση με το σώμα μας. Δηλαδή, ακόμα και να μην είχα ακούσει ποτέ το «μην τρως, είσαι χοντρή», όταν έβλεπα τη μητέρα μου και ξέρω ότι είναι πάρα πολλά κορίτσια που έχουν μεγαλώσει βλέποντας τις μαμάδες τους να κοιτιούνται στον καθρέφτη και να λένε «πήρα κιλά» ή «δεν μου κάνει αυτό» και να είναι πολύ λυπημένες και να ξεκινάνε δίαιτες ξανά και ξανά και να μισούν το σώμα τους και να βλέπεις ότι το φαγητό για αυτές γίνεται υποκατάστατο και στοργής και αγάπης και για οποιαδήποτε, ας πούμε, κατάθλιψη που μπορούν να περνάνε ή γενικά για οτιδήποτε συναισθηματικό κενό έρχεται να το γεμίσει, δεν γίνεται ένα παιδί να μην τα εσωτερικεύσει όλα αυτά όταν μεγαλώνει με δεδομένο ότι ακόμα και να μην ακούει τίποτα, ότι το να παχύνω είναι πάρα πολύ κακό και θα έχω δίκιο να είμαι πάρα πολύ λυπημένος αν παχύνω. Είναι αδύνατο να ξεφύγεις από αυτό το πράγμα. Και αυτό ξεκινάει από πάρα πολύ μικρά τα παιδιά το βλέπουν. Γι' αυτό βλέπουμε και παιδιά που 7 χρονών λένε πρέπει να κάνω δίαιτα στη μαμά τους. Και αυτό βέβαια μπορεί να οδηγήσει σε πολύ χειρότερες καταστάσεις όπως τροφικές διαταραχές κτλ. Που δεν χρειάζεται να μιλήσουμε σήμερα εδώ. Ναι, αντίστοιχο πρόβλημα έχουν και τα παιδιά τα οποία μπορεί να είναι πιο αδύνατα από αυτό που ο κόσμος θέλει. Γιατί έχω και φίλες που είναι αρκετά αδύνατες και έχουν δεχτεί επίσης body shaming. Βέβαια. Πάρα πολύ άσχημο. Έχω φίλη η οποία ντρεπόταν να βάλει σορτσάκι επειδή της λέγανε είσαι σακτικιό. Έχω αγόρια φίλους και πάρα πολλούς κιόλας γκέι φίλους που μπορεί να είχαν πάρει παραπάνω κιλά και να ντρεπόντουσαν να βγούνε. Έχω πάρει μηνύματα δηλαδή που κλαίγανε οι άνθρωποι και μου λέγανε ότι έχω περάσει πάρα πολύ δύσκολα. Γιατί συνέχεια μου κάνανε bullying. Επίσης, είναι ενδεικτικό το ότι είμαστε εδώ 5 γυναίκες και ένας άντρας. Τον οποίο χρειαζόμαστε όμως. Φυσικά, είμαστε όλοι μαζί σε αυτό το... Εννοείται, γιατί τέτοιους άντρες θέλουμε, βασικά. Το body shaming δεν έχει σύνορα, κυριολεκτικά, και δεν έχει και σταματημό. Μπορεί να πιάσει τον οποιονδήποτε άνθρωπο για το οτιδήποτε. Ακόμα και για τα τατουάζ του. Για τα τατουάζ, για τα piercing, για το κούρεμα, για το ύψος. Το θέμα είναι ότι
Πέρα από το γεγονός ότι είναι χάλια και για γυναίκες και για άντρες, είναι χάλια γενικά ότι έχουμε πρότυπα το ότι είναι για τη γυναίκα όμορφο, ότι είναι για τον άντρα όμορφο, πώς πρέπει να είναι, αγνοώντας πλήρως και τα κοινωνικά φύλλα που, ας πούμε, δεν θέλουν να ενταχθούν πουθενά, που περνάνε ακόμα χειρότερα. Δηλαδή, ότι τι να κάνω εγώ που δεν θέλω ούτε να ταιριάξω στα γυναικεία ούτε στα αντρικά, τότε τι κάνω εγώ. Δηλαδή, είναι απόλυτο χάος. Είναι πολύ λογικό να μην αρέσει σε όλους ο κάθε άνθρωπος. Έτσι το αντιλαμβανόμαστε νομίζω όλοι αυτό. Θέλω να μιλάω τουλάχιστον για το ερωτικό κομμάτι, γιατί ο καθένας έχει τα γούστα του. Το ότι κάτι εσένα μπορεί να μην σε ελκύει όμως, δεν σημαίνει ότι πρέπει να επιβάλλεις στον άλλον το πώς θα είναι για να αρέσει σε σένα. Και αυτό που λέω και γενικά σε όλα τα κορίτσια που μου στέλνουν μηνύματα είναι ότι δεν σε αφορά καθόλου ένας άνθρωπος που δεν μετράει η αξία του για σένα. Και επίσης, δεν αρέσουμε σε όλους. Κάποια στιγμή πρέπει να το καταλάβουμε αυτό το πράγμα. Και να μην στεναχωριόμαστε, επειδή είναι πάρα πολλοί αυτοί που παίρνουν μηνύματα άσχημα, να μην στεναχωριούνται όταν θα πάρουν τέτοιο μήνυμα, γιατί δεν αρέσουμε σε όλους. Τι να κάνουμε. Το ότι ο καθένας θα έχει μια γνώμη να πει είναι το αρχαιότερο πρόβλημα και βοήθημα του κόσμου. Το θέμα είναι εσύ που στέκεσαι γύρω από αυτό. Και το τι δέχεσαι και το πώς αντιδράς σε αυτό, γιατί όλα είναι δράση-αντίδραση. Δεν έχει κανένα ρόλο τώρα το να κάτσεις να γυρίσεις πίσω αυτή την αρνητικότητα ή την τροπή που ο άλλος τεινάζει από πάνω του να την πετάς πάλι πίσω. Γιατί νομίζω ότι αυτό πρέπει να κρατήσουμε. Και όλο είναι θέμα ισορροπίας. Δηλαδή, για κάθε αρνητικό υπάρχει και ένα θετικό. Ένα περιστατικό θα πω πολύ γρήγορα. Είχα πετύχει μια παρέα στο μοναστηράκι από αγόρια, που ο ένας γύρισε και μου είπε: «Άντε μωρή χοντρή», άρχισε να λέει, και πετάγεται ο φίλος του και κάνει: «Έλα ρε, σταμάτα, μην την πειράζεις, είναι γαμάτη, είναι φανταστική». Θέλω να σου πω, στην ίδια παρέα. Αυτό το παιδί πραγματικά, αν το δει αυτό, τον αγαπάω πάρα πολύ, γιατί δεν τράπηκε καθόλου μπροστά στους φίλους του να πει την άποψή του. Και αυτό θέλω να πω, ότι πάντα θα υπάρχει ένα αρνητικό, αλλά θα υπάρχει και ένα θετικό και πρέπει να το κρατάμε αυτό. Ειρήνη. Το ότι πάντα υπάρχει ένα αρνητικό και πάντα υπάρχει κάτι θετικό μου βγάζει λίγο όλα συμβαίνουν για κάποιο λόγο, για κάτι τέτοιο. Όχι, πολλές φορές υπάρχουν μόνο αρνητικά. Όχι, το βλέπω ως παράδειγμα, ότι από το αρνητικό από το θετικό μπορεί να πάρει παράδειγμα. Σαφέστατα. Εγώ θα ήθελα να προστατεύονται κατά κάποιο τρόπο οι άνθρωποι που δέχονται το bullying και δεν θέλουν να έχουν πάνω τους το βάρος της εξήγησης. Δεν οφείλεις εσύ που δέχεσαι bullying εκείνη τη στιγμή και είσαι σε μια φορτισμένη, δύσκολη συναισθηματική κατάσταση, δεν οφείλεις σε κανέναν να κάτσεις να του εξηγήσεις γιατί αυτό που λέει είναι λάθος. Θα προτιμούσα να το κάνουν άνθρωποι όπως ο φίλος αυτού που βρήκες, που έτυχε να συναντήσεις, να το κάνουν οι υπόλοιποι, να το κάνει η κοινωνία. Να ελαφρύνουμε το τι σηκώνουν οι άνθρωποι που δέχονται το bullying και επίσης να ανέβει όλο το υπόλοιπο επίπεδο. Να καταλάβει ο κόσμος ότι πραγματικά δεν έχει κανένα δικαίωμα ποτέ και για κανένα λόγο να σχολιάζει την εμφάνιση των άλλων ανθρώπων αν δεν του ζητείτε η γνώμη του. Αν θέλει να το σκεφτεί, μακάρι να σταματήσει και να το σκέφτεται. Αλλά τουλάχιστον να το κρατάει για τον εαυτό του. Εγώ εκεί θα ήθελα να είμαστε, τουλάχιστον σε ένα πρώτο επίπεδο. Και σε κάθε περίπτωση να μην επιβάλλει την τοξική του σκέψη στον άνθρωπο τον οποίο έχει απέναντί του. Θα σας πω το δικό μου παράδειγμα. Εγώ ήμουν στην αντίπερα όχθη για πολλά χρόνια, μέχρι που έκανα πολλή δουλειά με διάφορους τρόπους. Και όταν κάποιος με ρώταγε τι έχω, το μόνο που ήξερα να κάνω είναι να γίνομαι επιθετική, όχι με άσχημο τρόπο, αλλά το πιο συχνό ήταν το «σιγά μη σου πω τι έχω» ή το ειρωνικό «δεν κολλάει όμως». Και αυτό γιατί εμένα με βοηθούσε. Σε κάθε περίπτωση όμως κρατώ και το ότι η ανοιχτότητα βοηθάει και το ότι δεν πρέπει να επιβάλλουμε την τοξική μας άποψη στους ανθρώπους που μπορεί να τους δημιουργήσουμε μεγαλύτερο πρόβλημα ρωτώντας τους πράγματα που αφορούν τέτοια ζητήματα τα οποία συζητάμε. Φυσικά και βοηθάει ο άλλος να σου πει ένα δοκίμιο, ξέρεις, έχω κάτι που δεν είναι μεταδοτικό, είναι αυτοάνωσο, συμβαίνει γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο, μπλα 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 μπλα, αλλά δεν οφείλεις, δεν είναι δική σου δουλειά να κάτσεις να εκπαιδεύσεις τον άλλον. Επειδή είναι λίγο τοπικό όμως ακόμα αυτό, νομίζω ότι όλοι με κάποιο τρόπο προσπαθούμε ο καθένας όπως νιώθει καλύτερα να το πάει εκεί που πρέπει να γίνει το αυτονόητο. Αν μπορείς να το κάνεις και δεν σου κοστίζει, φυσικά και κάν' το.
Το θέμα είναι ότι σε πάρα πολύ κόσμο κοστίζει απεριόριστα αυτό το πράγμα. Δεν μιλάμε στην περίπτωση όπου αυτό όντως φέρνει ένα μεγάλο βάρος συναισθηματικό σε κάποιον άνθρωπο. Σε καμία περίπτωση. Μιλάμε στην περίπτωση όπου έχει γίνει μια δουλειά, μπορείς να το στηρίξεις αυτό και σε ενδιαφέρει ή μπορείς πραγματικά συναισθηματικά να το επικοινωνήσεις. Γιατί είναι όντως αλυσιδωτό αυτό. Δεν έχουμε τόσο καλωστημένη κοινωνία για να μπορεί να γίνει αυτό και να σηκωθεί όλο το επίπεδο μαζί, ρε παιδί μου. Αυτό θα πάρει πάρα πολύ καιρό. Και ο καθένας βάζοντας το λιθαράκι που λέγαμε προηγουμένως μπορεί να βοηθήσει λίγο παραπάνω όσο θέλει, όσο επιθυμεί και όσο αντέχει. Ήθελα να έρθουμε σε σένα, Ελένη, γιατί ασχολείσαι με αυτό το κίνημα και με όλη αυτή τη δουλειά που μας περιέγραψες από πάρα πολύ μικρή, αλλά αναρωτιέμαι πόσο δύσκολο είναι σε τόσο τοξικές συνθήκες που περιγράψαμε και σε όλη τη συζήτηση μέχρι στιγμής, να κρατάς γερά όλη αυτή σου την προσπάθεια και να μην σε επηρεάζει. Η αλήθεια είναι ότι ακριβώς επειδή ήμουνα 15 όταν αντιλήφθηκα όλα είναι πάρα πολύ άσχημα και γενικά δεν περνάει κανένας καλά. Εγώ η αλήθεια είναι ότι ο καθένας περνάει το δικό του στάδιο αποδοχής ότι έτσι είναι τα πράγματα στην κοινωνία και πρέπει να κάνουμε κάτι για να το αλλάξουμε. Εγώ είμαι έξαλλη το 98% του χρόνου. Δηλαδή, εγώ έχω 0 ανοχή την περισσότερη ώρα, εκτός αν έχω πάρα πολύ καλή διάθεση, γιατί ήδη τώρα είμαι 22 σχεδόν, από τα 7 χρόνια, τα 3 τα σπατάλησα στον εξηγώ στο καθένα, ναι, κοίταξε να δεις, είναι έτσι τα πράγματα, είναι αλλιώς τα πράγματα. Τώρα έχω 0 ανοχή, είμαι σε φάση, άνοιξε Google, άμα θέλεις τα αλήθεια να μάθεις, θα κάτσεις να το διαβάσεις μόνος σου. Ο ακτιβισμός είναι πάρα πολύ εξουθενωτικός. Και όταν μπαίνεις σε διαδικασία να εξηγείς στον καθένα το τι είναι τι, εξουθενώνεσαι σε βαθμό που μετά δεν μπορείς να υπάρξεις ο ίδιος και να έχεις αυτή τη θετικότητα για τον εαυτό σου ή να επιβιώνεις εσύ μες στην κοινωνία από ένα σημείο και μετά. Άρα δεν μ' αρέσει γενικά η ιδέα ότι πρέπει να κάνεις συναισθηματική εξυπηρέτηση από τη στιγμή που μιλάς γι' αυτό. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να κάνω πάντα τη συναισθηματική εξυπηρέτηση να το εξηγώ. Γιατί από ένα σημείο και μετά είμαστε στην εποχή του ίντερνετ. Αν κάποιος τα αλήθεια θέλει να μάθει, έχει τόσες πολλές πηγές πλέον που καλές ή λιγότερο καλές, αλλά είναι πάρα πολλές πηγές. Και στα αλήθεια μπορείς να μάθεις τα πάντα και να αλλάξεις τη γνώμη σου, να αλλάξεις την κοσμοθεωρία σου. Συμφωνώ πάρα πολύ με αυτό που λες, αλλά είναι πάρα πολύ ειρωνικό ότι το λες σε ένα μέρος που μαζευτήκαμε πάρα πολλοί άνθρωποι να εξηγήσουμε σε κόσμο. Πρακτικά. Να πω μόνο ότι υπάρχει το πολύ ωραίο, τέλος πάντων, saying στα αγγλικά, το ότι αν δεν είσαι θυμωμένος ή θυμωμένη, δεν προσέχεις τι γίνεται. Δηλαδή, πραγματικά δεν γίνεται να μην έχουμε θυμό για τα πράγματα που συμβαίνουν. Πάει να πει ότι είμαστε όλο, ξέρω εγώ, θετική ενέργεια και πάμε, μαν. Ναι. Ήθελα να το πω από την αρχή αυτής της συζήτησης, δεν το είπα ποτέ, ότι όταν μιλάω χρησιμοποιώ τη λέξη χοντρή, χοντρός, και για πολλούς ανθρώπους αυτό μπορεί να είναι πάρα πολύ άσχημο, μπορεί να τους κάνει να νιώθουν άσχημα. Γι' αυτό ήθελα να προειδοποιήσω, αλλά θα ήθελα αυτή τη λέξη να την πάρουμε πίσω. Βέβαια, αν αυτή η λέξη τελικά, γιατί αυτή είναι η κίνηση γενικό παγκοσμίως δηλαδή, και το φάτ να το πάρουμε πίσω. Κάποιες λέξεις όμως δεν είναι καθόλου ώρα να τις πάρουμε πίσω. Καλύτερα να τις ξεχάσουμε, να τις βάλουμε στο χρονοτούλαπο για καιρό και ίσως μετά από μια δεκαετία να τις ξαναεπισκεφτούμε και να δούμε τι γίνεται. Το χοντρός, χοντρή θα ήθελα να το πάρουμε πίσω. Δηλαδή, γιατί αυτά που λέγονται κατ' εφημισμό για να περιγράψουν την κατάσταση, το υπέρβαρη, το με καμπύλες, το δεν ξέρω τι άλλο, μου φαίνονται ότι είναι, μου φαίνονται χαζά, μου φαίνονται χειρότερα. Γι' αυτό προτιμώ τη λέξη χοντρή. Αυτή είναι η πάρα πολύ μικρή θεωρία και πιστεύω ότι πρέπει να διαλέγουμε ποιες λέξεις θέλουμε να φέρουμε πίσω. Και εγώ όταν περιγράφω τον εαυτό μου κανονικά θα πω είμαι χοντρή, παιδιά, τι να κάνουμε. Αυτό είναι. Ναι, γιατί πρέπει να λέω έχω παραπάνω κιλά, είμαι στρομπουλή. Θέλω να πω ότι μου αρέσει πάρα πολύ η θεωρία του reclamation, ότι παίρνεις πίσω τη δύναμή σου, χρησιμοποιώντας μια λέξη την οποία την έλεγαν σαν κάτι αρνητικό απέναντί σου και εσύ το παίρνεις και το κάνεις δύναμή σου. Και συμφωνώ με την ιδέα ότι κάποιες λέξεις δεν γίνεται να το κάνεις αυτό, γιατί έχουν υπερβολικά μεγάλο ιστορικό βάρος και είναι πολύ dark. Και δεν γίνεται να αλλάξει αυτό, αλλά αυτό θα το κρίνει πάλι, νομίζω, η κοινότητα στην οποία ανήκει αυτή η λέξη. Αλλά και εμένα μου αρέσει πάρα πολύ, δηλαδή εγώ ακριβώς, νομίζω στα 15, επειδή άρχισα να χρησιμοποιώ τη λέξη χοντρή ως κάτι που περιγράφει σωματότυπο, όχι ως αρνητικό σχόλιο, κάτι τέτοιο,
δεν με καταλάβαινε ο κόσμος γύρω, νομίζω. Ότι είναι ακόμα πολύ φρέσκο το ότι μπορείς να περιγράφεις το σώμα σου έτσι όπως είναι, χωρίς να είναι ούτε θετικό ούτε αρνητικό. Και νομίζω θα ήταν καλό ούτε λεπτή είναι κοπλιμέντο και κάτι θετικό, ούτε το χοντρί είναι κάτι κακό ή κάτι καλό, whatever. Είναι απλά περιγραφή σώματος και είναι αυτό. Συμβαίνει ήδη στο εξωτερικό αυτό. Και εγώ όταν το είδα είπα μπράβο, επιτέλους. Υπάρχει μια ντροπή η οποία πηγάζει γύρω από την αντίληψη του άλλου. Δηλαδή ότι εγώ αντιλαμβάνομαι ότι ο χοντρός είναι κάτι κακό. Είναι κάτι το οποίο δεν θα έπρεπε να υπάρχει. Ναι. Οπότε δεν μπορώ να πω τη λέξη χοντρός, γιατί ντρέπομαι να την πω. Οπότε μην τη λες κι εσύ, γιατί τι κάνεις. Μα περιγράφω κάτι. Είναι μια πραγματικά απλά περιγραφική λέξη μια συνθήκη. Δεν πάω να πω κάτι αρνητικό. Ούτε πάω να οριοποιήσω μια συνθήκη και να απαγορέψω λέξεις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι αυτό αλλάζει σιγά-σιγά και ελπίζω να γίνει. Αυτά που λέμε δεν σημαίνουν ότι είμαστε ενάντια στην πολιτική ορθότητα. Έτσι νιώθω ότι χρειάζεται να το πούμε. Έτσι, πριν κλείσουμε, θα ήθελα να πιάσουμε και το κομμάτι των απορρίψεων που ενδεχομένως να έχουμε βιώσει λόγω της εξωτερικής εικόνας. Είτε είναι επαγγελματικές, είτε άλλου τύπου, τέλος πάντων κάτι που μπορεί να μας έχει καθορίσει ή στιγματίσει. Ελένη. Εγώ δεν νομίζω να ήταν ποτέ σε σοβαρό βαθμό, γιατί δεν ήταν κάτι σε σχέση με το οποίο το έχω εγκινητής, αλλά κυρίως ό,τι αφορά τατουάζ και τα λοιπά. Δηλαδή, μία δουλειά έκανα επιτυχημένα, έπρεπε να τα καλύπτω και τα λοιπά, γιατί αλλιώς φαινόμουν αντιεπαγγελματική. Δηλαδή, αυτό. Και έχω πολλούς φίλους που, ας πούμε, λόγω της εμφάνισης τους που αφορούσε κάτι άλλο, λόγω κάποιας disability ή λόγω εμφάνισης, λόγω κιλών, λόγω κάτι στο πρόσωπο, άκνε, κάτι πολύ ευγενικά εργοντότες ήταν σφαστέξ, δεν θα μας ταιριάζεται κτλ. Αλλά ναι, δεν. Είναι νομίζω αρκετά συχνό φαινόμενο ότι κοιτάνε πρώτα την εμφάνιση, πόσο θα πουλήσει στην επαγγελματική θέση που θέλουν να σε προσβάλλουν. Εγώ από αρκετά νέα, από τότε που άρχισα να γράφω και γενικότερα να δούλεψα και σε δισκογραφικές που ήταν καλλιτέχνες και στο ραδιόφωνο και μετά είχε συζητηθεί και τηλεόραση. Δεν θα μπορέσεις να κάνεις καριέρα στη showbiz, δεν θα μπορέσεις καθόλου να μπεις μέσα σε αυτό το κομμάτι αν δεν χάσεις κιλά. Ήταν αυτό που άκουγα συνέχεια. Ήταν ρητό στο το πάρα πολλοί κόσμος. Εντάξει, προχώραγα εγώ, δεν έκανα αυτό που ήθελα να κάνω. Έχω ακούσει όμως ακόμα και τώρα σχόλια όπως δύο χοντρές σε μια εκπομπή δεν γίνεται. Είναι too much. Τώρα τι ακριβώς είναι too much, είναι too much στην οθόνη, είναι too much, δεν έχω καταλάβει ακριβώς τι θέλουν να πούν. Ναι, συμβαίνει. Στο δικό μου κομμάτι δεν έχει γίνει κάτι τέτοιο σε έντονο βαθμό. Και η αλήθεια είναι ότι ήταν περισσότερο φόβος του περιβάλλοντος μου μην τυχόν και γίνει, παρά όντως ανασταλτικός παράγοντας στο επαγγελματικό μου κομμάτι. Μη σου πω ότι και λόγω εποχής, που η διαφορετικότητα είναι κάτι το οποίο πλέον είναι και ζητούμενο για να αλλάξουν και τα πράγματα γύρω μας, έχουν ανοίξει ίσως και πόρτες, θα σου έλεγα, για να είμαι απόλυτα ειλικρινής. Και έχει να κάνει και καθαρά με την επιλογή μου να μην υπάρχει ντροπή γύρω από αυτό. Ωραίο να έχουμε και αυτό το παράδειγμα. Εσύ, Ειρήνη. Ξεκίνησες λέγοντας είτε ερωτικές είτε επαγγελματικές απορρίψεις. Μην ξεκινήσουμε με τις ερωτικές απορρίψεις. Ας πάμε. Δεν είχα επαγγελματικές. Βέβαια, υπήρξε δουλειά που πήρα και ήταν οι πρώτες μέρες και εμφανίστηκε αυτός που απέρριψαν και φορούσαν ντεκολτέ και είπε «Α, γι' αυτό σε πήραν». Μου ήταν πολύ ευχάριστο, μακάρι να μην είχαν πάρει αυτό. Δυστυχώς δούλευα πάρα πολύ. Είναι πολύ δύσκολο να ακούς ότι δεν σε θέλω γιατί είσαι πιο άσχημη από τη γυναίκα που θα ήθελα δίπλα μου. Νομίζω ότι... φίλος σου μου έχει πει όταν έβαζα τα ρούχα μου, τουλάχιστον έχεις ωραίο σώμα. Κάτι είναι και αυτό. Το να το σκεφτείς αυτό, δηλαδή, dark σκέψεις μπορείς να κάνεις. Δηλαδή, όλοι έχουμε κάνει, ξέρω εγώ, για το οτιδήποτε. Έχεις μια σκέψη που ντρέπεσαι που την έκανες. Αυτό το ότι έχεις τη δύναμη να το εξωτερικεύσεις, να το πεις στον άλλον, μου φαίνεται αδιανόητο. Και τι δύναμη είναι αυτή, τι είναι αυτό τελικά. Ναι, μου φαίνεται αδιανόητο, δεν ξέρω. Θωμά, θες να πεις κι εσύ έτσι, αν έχεις βιώσει απορρίψεις που να σε έχουν καθορίσει ή όχι. Επαγγελματικά δεν είχα κάτι. Εντάξει, δεν με κάλεσαν να γίνω εξώφυλλος στο Men's Health ποτέ, αλλά δεν το προσπάθησα κιόλας. Αλλά
Επαγγελματικά δεν είχα ποτέ πάρει μία απόρριψη γι' αυτό. Ήξερα όμως, ρε παιδί μου, από διάφορες έμικρες ότι έχοντας παραπάνω κιλά και μήπως έχοντας και την εμφάνισή μου παλιότερα, ρε παιδί μου, καθόλου ότι είχα μπει σε ένα κουτάκι, ξέρω εγώ, ότι αυτός είναι πιο πολύ ο αστείος, ξέρω εγώ, cute, ναι, χοντρούλης, ξέρω εγώ, τύπος, εμείς σε αυτό το κουτί, οπότε δεν σε υπολογίζουμε για πράγματα που είναι κάτι άλλο, ρε παιδί μου, που θέλουμε έναν ωραίο, ξέρω εγώ, ή οτιδήποτε. Ξέρω ότι η γυμναστική, χωρίς ποτέ να έχω βιώσει, εγώ θα έλεγα ότι πράγματα που με έχουν επηρεάσει περισσότερο, πράγματα που αποκλείστηκα κάπως, επειδή μου το να κάνω λόγω πολλών κιλών, που με πήρξαν περισσότερο είναι τύπου καθημερινά πράγματα του στυλ, το να μην μπορώ να πάω σε ένα μαγαζί, σε μια μεγάλη αλυσίδα και να πάρω ρούχα, ξέρω εγώ, ρε παιδί μου. Ή το ακραίο να θέλω να πάρω ένα ποδήλατο για το σπίτι γυμναστικής και να είναι ξέρω, μέχρι 110 κιλά, ας πούμε. Το οποίο είναι εκπληκτικό, ξέρω εγώ. Ναι, αν ήμουν 110 κιλά δεν χρειαζόμουν ποδήλατο. Γιατί η απόρριψη, το να αποκλείσει από κάτι δεν είναι απαραίτητα ρητό. Ναι, αυτό δεν είναι ότι. Ναι, ας πούμε τώρα το ότι δεν μπορεί να με σηκώσει ένα άλογο, ας πούμε, ρε παιδί μου, δεν είναι κάτι που φταίει κάποιο συγκεκριμένα, αλλά. Π.χ. το ποδήλατο θα μπορούσε να με σηκώνει, μια σκηνή για γυμναστική. Αν έπρεπε να δώσουμε ένα μήνυμα σε σχέση με το πώς δεχόμαστε τον εαυτό μας για αυτό που είναι σήμερα, τι θα είχαμε να πούμε? Να δεχτούμε radically τον εαυτό μας, ότι χωρίς να έχουμε ανοχή για γνώμη άλλων, χωρίς να έχουμε για τη γνώμη του media, whatever, οτιδήποτε τέτοιο, ότι να μπούμε σε διαδικασία να αποδεχτούμε τον εαυτό μας, άμα γίνεται να το αγαπήσουμε, άμα όχι τουλάχιστον να το προστατεύσουμε και να το προσέχουμε, ώστε όταν βγαίνεις έξω ή κάνεις πράγματα ή κάθεσαι μες στο σπίτι σου, να έχεις συναίσθηση ότι ζεις και ότι μπορείς να συνεχίσεις να ζεις όμορφα πράγματα και ότι κανένας δεν μπορεί να στο απογορεύσει. Σιγά σιγά να αρχίσουμε να δουλεύουμε και το τι σκεφτόμαστε. Δηλαδή, θα δω μία πολύ χοντρή γυναίκα στην παραλία με ένα μικροσκοπικό μπικίνι. Μπορεί η πρώτη σκέψη που θα μου έρθει να είναι γιατί το φόρεσε αυτό. Θα το δουλέψω, θα το φάω και μπορούμε να τα καταφέρουμε. Αν το έχω καταφέρει εγώ, μπορούμε να το καταφέρουμε όλοι. Ωραία. Νομίζω ότι είπαμε πάρα πολλά πράγματα και βιωματικά και θεωρητικά και πώς βλέπουμε τον κόσμο. Ελπίζω όποιοι μας δουν άνθρωποι να νιώθουν λίγο πιο αποδεκτοί και ότι δεν είναι μόνοι τους. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό να μην νιώθουμε μόνοι μας όταν περνάμε μια τέτοια διαδικασία. Ευχαριστώ πολύ.